Καρκίνος. Εν τω μεταξύ, πρέπει να πούμε ότι ο καρκίνος είναι από τα ζώδια όπως και ο ταύρος της οικογένειας. Ένας καρκίνος ο οποίος έχει δακρύσει πάρα πολύ. Ένας καρκίνος ο οποίος έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ στη ζωή του. Όσοι φίλοι μου είστε με καρκίνο, ειδικότερα στον εγώ καιρό που είναι και καρμικό ο καρκίνος να είναι μαζί, όσοι είστε με καρκίνο πρέπει να μάθετε να τους εκτιμάτε. Όσοι μπλέκετε με καρκίνο πρέπει να είστε εκεί σε αυτό και να μην τους προδώσετε. Ο καρκίνος είναι ένα πάρα πολύ ευαίσθητο ζώδιο, ένας πάρα πολύ ευαίσθητος χαρακτήρας που πληγώνεται πάρα πολύ εύκολα, που ταλαιπωρείται πάρα πολύ εύκολα και ξεσπάει σε κλάματα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα του καρκίνου που ζορίζει πάρα πολλές φορές καταστάσεις. Αυτό είναι το μεγαλύτερο θέμα του καρκίνου που λες ότι ρε φίλε, δεν μπορώ να είμαι μαζί σου γιατί πιέζουν, γιατί δεν μπορώ να σε βλέπω άλλο να κλαις, δεν μπορώ να σε βλέπω άλλο να ταλαιπωρείσαι. Ναι, αλλά για να μην τον βλέπετε τον καρκίνο έτσι, θα πρέπει να ασχολείστε μαζί του. Να μην τον επικοινωνείτε στο περιθώριο. Είναι ένα ζώδιο που δεν είναι του περιθώριου. Είναι ένα ζώδιο που θέλει την προσοχή σας, όπως και ο υδροχόος, αλλά ο υδροχόος του θέλει με μέτρο. Είναι ζώδια τα οποία θέλουν την προσοχή σου, είναι ζώδια τα οποία μπορούν να είναι εκεί σε σένα, αυτά, και πρέπει να τα δώσεις περισσότερη σημασία. Είναι ζώδια τα οποία πρέπει να είσαι εκεί σε αυτά. Τώρα, φίλοι μου καρκίνοι, εσείς αφού έδωσα συμβουλές για το πώς να σας διαχειριστούν, πάμε τώρα σε εσάς να δούμε τι θα γίνει, πώς θα πάνε τα πράγματα, εάν θα βρείτε τον έρωτα που αναζητάτε, αν θα έχετε κάποια επιστροφή ή αν κάτι καλό θα συμβεί στη ζωή σας. Πρώτο και δεύτερο δεκαήμερο καρκίνων. Επιστροφές, καταστροφές. Το παρελθόν έρχεται στη ζωή σας. Πολλές φορές εγώ είμαι αυτός που σας λέω μη γυρίσετε στο παρελθόν σας. Πολλές φορές εγώ είμαι αυτός που σας λέω ότι κοιτάξτε τη ζωή μπροστά. Προχωρήστε. Στην παρούσα φάση δεν μπορώ να σας το πω αυτό. Γιατί για εσάς πρώτο και δεύτερο δεκαήμερο τους καρκίνους οι επιστροφές του παρελθόντος είναι καλές κάποιες. Γιατί αναγνωρίζουν τα λάθη που κάνανε αντίον σας, τα λάθη που διαπράξανε εις βάρος σας και είναι μετανιωμένοι. Και επειδή είστε από τα ζώδια τα οποία αγαπάτε με την καρδιά σας, είστε από τα ζώδια που συγχωρείτε κιόλας πολύ εύκολα, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία επανασύνδεσης με κάποιον αγαπημένο που χάσατε στη ζωή σας. Είναι μια καλή ευκαιρία για να μπορέσετε να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα, ένα restart στη σχέση σας για να είστε ευτυχισμένοι. Εσείς που δεν θέλετε επιστροφές στο παρελθόν σας, εκεί υπάρχουν γνωριμίες, αλλά όχι για σχέση. Όχι για καταστάσεις να μπείτε ότι ξέρεις τι, μπαίνω τώρα σε σχέση Δημήτρη και είμαι καλά. Για λίγο καιρό ακόμα θα μείνετε στην αδράνεια για να μπορέσετε να καλλιεργήσετε λίγο μέσα σας όλο αυτό που περάσετε, για να μπορέσετε να ισορροπήσετε λίγο μέσα σας όλη αυτή την ταλαιπωρία και όλη αυτή την αναστάτωση που ζήσατε. Γιατί κλάψατε πάρα πολύ, πονέσατε πάρα πολύ και ήρθε ο καιρός πλέον να αρχίσουν να αλλάζουν πράγματα στη ζωή σας. Ήρθε ο καιρός πλέον για να μπορέσουν να ισορροπούν πράγματα και να πείτε ότι ξέρεις τι, τώρα ναι είμαι καλά στα ερωτικά μου και μπορώ να προχωρήσω. Στα επαγγελματικά σας, εσείς που είστε τρίτου δεκαημέρου, τεράστια προσοχή γιατί χάνετε τη δουλειά στα επαγγελματικά σας. Δεν είναι τόσο καλά τα πράγματα. Εσείς που είστε πρώτο και δεύτερο δεκαήμερο, μένετε στάσιμοι. Εσείς που είστε τρίτο δεκαήμερο, προσοχή μεγάλη, δεν είναι τόσο καλά τα πράγματα. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα στον επαγγελματικό τομέα, ίσως κάποια αγοροπολισία στον επαγγελματικό χώρο, κάποια καινούργια συμφωνία, κάποια συζήτηση θα σας απομακρύνει από τον εργασιακό χώρο και θα έχετε αποτέλεσμα να πέσουν και να μειωθούν τα οικονομικά σας αρκετά. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο δεκαήμερο, όλοι οι καρκίνοι λοιπόν, έτσι, σφίξτε το πορτοφόλι σας. Οι σπατάλες ή μάλλον τα ξεσπάσματα που κάνετε στις σπατάλες δεν σας ευνοούν καθόλου. Είναι πράγματα τα οποία και χρήματα που θα σας χρειαστούν και δεν θα τα έχετε στην πορεία γιατί θα ζοριστείτε αρκετά. Τυχερά χρώματα για τον καρκίνο. Συνεχίζουμε τυχερά χρώματα. Μαύρο, χρυσό, ασημή και κόκκινο. Αυτά είναι τα 4 χρώματα του καρκίνου για να μπορέσει να ποντάρει πάνω σε αυτά, να αξιοποιήσει αυτά τα χρώματα ή να φτιάξει κάτι στον επαγγελματικό του τομέα σε αυτά τα χρώματα. Τυχερά νουμεράκια. Πάμε στο 2, το 7, το 13, το 21 και το 59. Φίλοι μου
αγαπημένοι, γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης Σέπερης, αστρολόγος, μελλοντολόγος. Είμαι εδώ κοντά σας για να συζητήσουμε και σήμερα ό,τι σας απασχολεί και έχει σχέση με ζώδια, προβλέψεις, αν τα επαγγελματικά ή τα οικονομικά θα πάνε καλά, αν η σχέση θα προχωρήσει, αν ο γάμος θα διαλύσει και άλλα πολλά θα συζητήσουμε σήμερα.